Ο Απόστολος Ανδρέας. Ψαράς στο επάγγελμα και αδελφός του Αποστόλου Πέτρου. Ήταν από τη Βυσσαϊδά της Γαλιλαίας και τον πατέρα του τον έλεγαν Ιωνά. Επειδή κλήθηκε από τον Κύριο πρώτος στην ομάδα των μαθητών, ονομάστηκε Πρωτόκλητος. Ο Ανδρέας μαζί με τον Ιωάννη τον Ευαγγελιστή υπήρξαν στην αρχή μαθητές του Ιωάννου του Προδρόμου. Κάποια μέρα μάλιστα, που βρισκόντουσαν στις όχθες του Ιορδάνη, ο πρόδρομος τους έδειξε τον Ιησού και τους είπε: «Είδε, ο αμνός του Θεού, ο αίρον την αμαρτίαν του κόσμου». Και οι δύο απλοϊκοί εκείνοι ψαράδες συγκινήθηκαν τόσο πολύ που χωρίς κανένα δισταγμό και καμιά επιφύλαξη άφησαν αμέσως το διδάσκαλό τους και ακολούθησαν τον Ιησού Χριστό. Η ιστορία της ζωής του Αποστόλου Ανδρέα μέχρι την Σταύρωση, την Ανάσταση και την Ανάληψη υπήρξε σχεδόν ίδια με εκείνη των άλλων μαθητών. Μετά τον σχηματισμό της πρώτης εκκλησίας, ο Ανδρέας κήρυξε στη Βυθινία, Εύξηνο Πόντο, Θράκη, Μακεδονία και Ήπειρο. Μάλιστα, ο Απόστολος Ανδρέας είναι ο ιδρυτής της Εκκλησίας του Βυζαντίου, αφού εκεί εγκατέστησε πρώτο επίσκοπο τον Απόστολο Στάχη, που εορτάζει στις 31 Οκτωβρίου και αυτού διάδοχος είναι ο Οικουμενικός Πατριάρχης. Στην Αχαΐα η διδασκαλία του καρποφόρησε και με τις προσευχές του θεράπευσε θαυματουργικά πολλούς ασθενείς. Έτσι η χριστιανική αλήθεια είχε μεγάλες κατακτήσεις στο λαό της Πάτρας. Ακόμα και η Μαξιμίλα, σύζυγος του Ανθίπατου Αχαΐας Αιγαιάτου, αφού τη θεράπευσε ο Απόστολος από τη βαριά αρρώστια που είχε, πίστεψε στο Χριστό. Το γεγονός αυτό εκνεύρισε τον Ανθίπατο και με την παρότριση ειδωλολατρών ιερέων συνέλαβε τον Ανδρέα και τον σταύρωσε σε σχήμα Χ. Έτσι ο Απόστολος Ανδρέας παρέστησε τον εαυτό του στο Θεό δόκιμον εργάτην, δηλαδή δοκιμασμένο και τέλειο εργάτη του Ευαγγελίου. Οι χριστιανοί της Αχαΐας θρήνησαν βαθιά το θάνατό του. Ο πόνος τους έγινε ακόμα πιο μεγάλος όταν ο Ανθίπατος Αιγαιάτης αρνήθηκε να τους παραδώσει το Άγιο Λείψανό του για να το θάψουν. Ο Θεός όμως οικονόμησε τα πράγματα. Την ίδια μέρα που πέθανε ο Άγιος, ο Αιγαιάτης τρελάθηκε και αυτοκτόνησε. Οι χριστιανοί τότε, με τον επίσκοπό τους στο Στρατοκλή, πρώτο επίσκοπο των πατρών,